Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers Generations Fall of Cybertron Blaster με τον Steeljaw, με τα Repro Labels αυτοκόλλητα και όλα τα data disk του. Και όπως βλέπετε, ο Blaster έρχεται με ένα μεσαίου μεγέθους κουτί. Εδώ πέρα τον βλέπουμε μεταμορφωμένο σε ρομπότ μορφή και λίγο πιο κάτω είναι ο Steeljaw. Στην πάνω πλευρά του κουτιού βλέπουμε γράφει Transformers Generations. Στα πλάγια του κουτιού βλέπουμε όλα τα data disks του που μπαίνουν στο στήθος του. Στην άλλη πλευρά του κουτιού Autobot Blaster Fall of Cybertron και ένα σύμβολο των Autobots. Στην κάτω πλευρά του κουτιού βλέπουμε όλα τα data disks που επίσης μπορείτε να πάρετε για τον Blaster. Εγώ τα έχω όλα. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού κάποιες πληροφορίες για τον Blaster. Μπορείτε να κάνετε παύση να το διαβάσετε. Εδώ πέρα βλέπουμε τον Blaster σε ρομπότ μορφή και στο όχημα τηλεπικοινωνιών. Εδώ πέρα βλέπουμε τον Steeljaw. Και εδώ πέρα βλέπουμε την ιδιότητα που μπορεί και πετάει από το στήθος του τα data disk. Και λίγο πιο κάτω θα δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά του. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε από κοντά τη φιγούρα. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε το Blaster μεταμορφωμένο σε όχημα τηλεπικοινωνιών, ο οποίος έρχεται μαζί με τα Repro Labels αυτοκόλλητα. Αυτό εδώ είναι το όπλο του, βλέπετε, ένα πολύ ωραίο όπλο. Τα Repro Labels αυτοκόλλητα έχουν μπει εδώ στις ρόδες, σε όλες τις ρόδες. Εδώ στα πλάγια αυτό εδώ επίσης. Αυτό εδώ το κόκκινο επίσης, εδώ αυτή η μπλε η γραμμή επίσης, εδώ το σύμβολο των Autobots, εδώ αυτά εδώ τα μπλε, από πίσω εδώ έχουν μπει αυτοκόλλητα, αυτά εδώ επίσης. Ωραίο όχημα. Στην αρχή μπορώ να πω δεν μου τράβησε πολύ το μάτι, αλλά όταν τον έπιασα από κοντά και τον είδα από κοντά άρχισε να μου αρέσει πάρα πολύ. Κυλάει μια χαρά. Τα αυτοκόλλητά του είναι αυτά εδώ. Έχουν μπει όλα εκτός από αυτά τα σύμβολα τα οποία είναι προαιρετικά. Εγώ διάλεξα να πάω με πιο G1 αισθητική, γι' αυτό και έβαλα αυτό εδώ το αυτοκόλλητο. Επίσης έρχεται και με τις οδηγίες του. Επίσης ο Steeljaw, το οποίο άμα θα δείτε εδώ πέρα έχει ένα κουμπάκι το οποίο πετάμε τη δισκέτα κάτω και θα μεταμορφωθεί μόνο του, το οποίο δεν έτυχε, αλλά θα το κάνουμε λίγο πιο δυνατά. Εδώ βέβαια θα χρειαστεί να βάλουμε και εμείς το χεράκι μας λίγο για να μεταμορφωθεί εντελώς ο Steeljaw. Αυτός εδώ είναι ο Steeljaw. Εντάξει, μην περιμένετε και φοβερές λεπτομέρειες σε αυτές εδώ τις μικρές φιγούρες, αλλά γενικά είναι ωραία που το σκεφτήκανε το σύστημα αυτό. Επίσης έρχεται και με τις υπόλοιπες τις data disks, τις οποίες τις έχω πάρει όλες. Σε αυτά τα δύο βλέπετε έχει χρυσαφή σύμβολο των Autobots, ενώ σε αυτά τα δύο έχει άσπρο. Θα σας τα δείξω ένα-ένα. Για να βγάλουμε το data disk από εδώ πέρα πιέζουμε από εδώ πέρα κάτω χωρίς να πατήσουμε το κουμπί. Αυτός εδώ είναι ο eject.
Κατεβάζουμε λίγο τα χέρια, φτιάχνουμε λίγο τα πόδια, τα φέρνουμε μπροστά και αυτός εδώ είναι ο eject. Όπως βλέπετε έχουν ωραία λεπτομέρεια για τόσο μικρή φιγούρα. Πολύ ωραία είναι. Για να το μεταμορφώσουμε πάλι πίσω, σηκώνουμε τα χέρια πάνω, κατεβάζουμε αυτά εδώ, φέρνουμε αυτό μπροστά έτσι και θα κλείσουμε τώρα αυτό. Κατά μέσα είναι όλα θέμα κουμπώματος. Αυτό εδώ δεν έχει μπει και πολύ καλά, αλλά που θα πάει θα μπει. Τον βάζουμε μέσα στη θήκη του πάλι. Πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός. Αυτός πρέπει να είναι ο Sander. Για να δούμε. Όχι, αυτός εδώ είναι ο Ramhor. Είναι από τους μοναδικούς που μεταμορφώνονται κατευθείαν. Βλέπετε. Και για να τα μεταμορφώσουμε πάλι απλά είναι θέμα κουμπώματος. Δεν είναι τίποτα δύσκολο να τα μεταμορφώσουμε. Ορίστε. Αυτός ποιος είναι? Αυτός πρέπει να είναι ο Sander. Αν δεν κάνω λάθος. Για να δούμε και αυτόνα. Ναι, αυτός εδώ είναι ο Sander. Ωραίος και αυτός. Να μεταμορφώσουμε και αυτόν πίσω σε δισκέτα. Και αυτός που έχει μείνει είναι ο Rewind. Αυτός μισομεταμορφώθηκε. Για να δούμε τώρα. Τώρα είναι εντάξει. Κατεβάζουμε τα χέρια. Ανοίγουμε λίγο τα πόδια. Και αυτός είναι ο Rewind. Και για να το ξαναμεταμορφώσουμε σε δισκέτα, σηκώνουμε τα χέρια, βάζουμε αυτά προς τα μέσα. Και είμαστε εντάξει. Το βάζουμε και αυτό στη θήκη του. Μεταμορφώσουμε και τον Steeljaw. Κλείνουμε τα πόδια. Έτοιμος και ο Steeljaw. Αυτός, επειδή ήρθε μαζί με τη φιγούρα, δεν έχει θήκη. Ας πάμε να μεταμορφώσουμε τώρα και τον Blaster, ο οποίος θα έλεγα έχει εύκολη μεταμόρφωση. Η αρχή
Φέρνουμε αυτό εδώ μπροστά, βγάζουμε τα πόδια από εδώ, ξεκουμπώνουμε από εδώ τα πόδια, το ίδιο και στο άλλο το πόδι. Φέρνουμε τις πατούσες ίσια. Θα ξεκολλήσουμε από εδώ και θα το φέρουμε μπροστά να ενωθεί εδώ πέρα κάτω και εδώ θα φτιάξουμε τα πόδια. Φέρνουμε αυτά προς τα κάτω, έτσι. Λοιπόν, και τώρα θα δουλέψουμε επάνω εδώ στο σώμα. Για αρχή τραβάμε αυτό κατά πίσω, τα αφήνουμε προς το παρόν έτσι. Ξετυλίγουμε τα χέρια του, έτσι. Μετά αποσυνδέουμε αυτό εδώ επάνω, το οποίο κρύβει το κεφάλι του, ορίστε. Φέρνουμε τα χέρια κατά πάνω, κλείνουμε αυτό εδώ, το ίδιο και στο άλλο το χέρι, κλείνουμε αυτό εδώ, φέρνουμε τις ρόδες κατά πίσω, κλείνουμε και αυτό εδώ προς τα κάτω, κλείνουμε αυτά εδώ, γυρίζουμε τα χέρια του, βγάζουμε τις γροθιές προς τα έξω, θα φωνάξω λίγο το βοηθό μου τώρα σε τέτοιες λεπτές δουλειές, βοηθάει πάντα. Και αυτός, κυρίες και κύριοι, είναι ο Blaster στη ρομπότ μορφή του. Όπως βλέπετε, πάρα πολύ όμορφη φιγούρα, θυμίζει πάρα πολύ τον Blaster από το G1. Τα Reprolabels αυτοκόλλητα πάλι κάνουν μεγάλη διαφορά εδώ σε αυτή τη φιγούρα, τα οποία τα συνιστώ χωρίς δεύτερη σκέψη. Όπως βλέπουμε εδώ το robots σύμβολο, αυτά εδώ τα μπλε, αυτό εδώ είναι αυτοκόλλητο, αυτά εδώ στα πόδια του είναι αυτοκόλλητα, αυτά εδώ αυτοκόλλητα, εδώ στα πλάγια, αυτά εδώ τα μπλε, εδώ πάλι η ρίγα αυτή η μπλε αυτοκόλλητο και αυτό εδώ το κόκκινο αυτοκόλλητο, εδώ στα χέρια αυτοκόλλητα. Εδώ τα Reprolabels αυτοκόλλητα κάνουν μεγάλη διαφορά στη φιγούρα, πραγματικά αξίζει πάρα πολύ να τα πάρετε. Η άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι του περιστρέφεται 360 μοίρες, τα χέρια του επίσης 360 μοίρες, λυγίζει στον αγκώνα, περιστρέφεται στον αγκώνα, λυγίζει σε δύο σημεία όπως και εδώ πέρα πάνω, όπως και εδώ. Η γροθιά του περιστρέφεται 360 μοίρες και μπορεί και μπαίνει και κατά μέσα λόγω της μεταμόρφωσης. Δεν υπάρχει περιστροφή στη μέση. Τα πόδια μπρος, πίσω, πάνω, κάτω. Περιστρέφεται εδώ στο γόνατο, λυγίζει στο γόνατο. Όπως ακούτε έχει ωραίες αρθρώσεις σφιχτές. Η πατούσα λόγω της μεταμόρφωσης κινείται μόνο κάτω πάνω. Γενικώς έχει μια πολύ ωραία άρθρωση η φιγούρα και ναι, επίσης μπορεί να πατήσει και μόνος του το κουμπί, άμα δείτε. Ορίστε. Εδώ πέρα το σύστημα με τις δισκέτες
μπορεί να πάρει μέχρι 3 δισκέτες, αλλά εάν πάρει 3 δισκέτες, το κακό είναι ότι αυτό εδώ πέρα θα εξέχει τόσο πολύ κατά πίσω. Συνήθως δεν τον έχω να έχει κάποιες δισκέτες μέσα, μου αρέσει τις δισκέτες να τις έχω έξω. Το όπλο του φυσικά μπορεί να το κρατήσει και στα δύο τα χέρια, το κρατάει πολύ άνετα. Πολύ ωραίος. Ας κάνουμε και με μια δισκέτα το σύστημα εκτόξευσης δισκετών, να δούμε πώς είναι. Θα έλεγα δεν δουλεύει πολύ σωστά, γιατί οι δισκέτες κολλάνε εδώ πέρα μέσα και γι' αυτό και δεν δουλεύει και πολύ καλά το σύστημα. Θα πάρουμε έναν εδώ στην τύχη, αυτός νομίζω πρέπει να είναι ο Sander, αν θυμάμαι καλά. Το βάζουμε εδώ πέρα μέσα. Κλείνουμε. Πατάμε το κουμπί να ανοίξει. Και εκτοξεύουμε. Και όπως βλέπετε η δισκέτα έχει κολλήσει. Γι' αυτό λέω δεν δουλεύει πολύ σωστά αυτό εδώ. Θέλει συνήθως με πολύ δύναμη να το κάνετε για να δουλέψει σωστά, και κάποιες φορές όταν προσπαθείτε να το κάνετε έτσι δυνατά, η δισκέτα ξεμεταμορφώνεται και κολλάει μέσα, και για να το βγάλεις είναι πολύ δύσκολο. Θα δοκιμάσω ξανά, μπας και το πετύχω. Μπα, κόλλησε. Πάλι κόλλησε. Δυστυχώς κολλάει, όπως βλέπετε. Καλό σας σκέψη που πήγαν να το κάνουν, αλλά δεν δουλεύει σωστά, δυστυχώς. Και τώρα μου έχει κολλήσει κιόλας η κασέτα, η δισκέτα μέσα, και δεν είναι και εύκολο να το βγάλεις καθόλου. Για να βγάλω, παιδιά, τη δισκέτα μου πήρε τουλάχιστον και ένα δεκάλεπτο. Είχε σφινώσει μέσα στην φιγούρα και δεν έβγαινε με τίποτα. Οπότε δεν ξαναδοκιμάσω αυτό το σύστημα με τις δισκέτες. Μπορώ να πω είναι ψηλοάθλιο, δεν δουλεύει σωστά. Όσο καλά και να την έχει μεταμορφώσει αυτή η δισκέτα, πάλι κολλάει. Δηλαδή, δυστυχώς. Αλλά πάντως, σαν ιδέα, καλό ήταν που το σκεφτήκανε. Δυστυχώς όμως δεν δουλεύει. Συνεχίζουμε. Ο Blaster έχει και ωραίο οπίστιο φωτισμό. Θα σας δείξω τώρα. Βλέπετε τα μάτια του πως λαμπυρίζουν μπλε. Πάρα πολύ ωραίο οπίστιο φωτισμό έχει. Θα δείτε εδώ πέρα πίσω έχει μπλε διάφανο πλαστικό. Ο Blaster είναι Voyager Class φιγούρα. Θα σας δώσω και θα σας κάνω και μια σύγκριση μεγέθους, να δούμε πόσο μεγάλος είναι. Εδώ είναι δίπλα στον Dark of the Moon Shockwave. Βλέπετε, ο Blaster είναι πολύ μεγάλη φιγούρα για Voyager, και οι δύο οι φιγούρες είναι Voyager Class. Και δίπλα στον Dark of the Moon Megatron. Επίσης πάλι ο Blaster είναι πιο ψηλός. Γενικώς είναι μεγάλη φιγούρα για Voyager Class ο Blaster. Θα σας δώσω τώρα και ένα κοντινό να δούμε την λεπτομέρειά του καλύτερα.
και ένα κοντινό από την πίσω πλευρά. Και ένα τελευταίο πλάνο στα πλάγια. Και αυτός ήταν ο Blaster στη ρομπότ μορφή του. Ας πάμε να το μεταμορφώσουμε πάλι σε όχημα τηλεπικοινωνιών. Για αρχή βάζουμε τα χέρια προς τα μέσα, έτσι. Μετά γυρίζουμε το χέρι έτσι και στις δύο πλευρές. Φέρνουμε αυτά εδώ μπροστά, τις ρόδες του. Μετά ανοίγουμε αυτά εδώ, κατεβάζουμε το χέρι εδώ πέρα και θα δείτε έχει αυτήν εδώ την υποδοχή, θα μπει σε αυτήν εδώ την τρύπα. Ωραία. Το ίδιο θα κάνουμε και στο άλλο το χέρι. Ανοίγουμε αυτό εδώ, κατεβάζουμε το χέρι στα κάτω, το βάζουμε στην τρύπα και κλείνουμε αυτό εδώ. Και αφού το κάναμε αυτό, κλείνουμε το χέρι κατά μέσα. Ακριβώς έτσι. Κάνουμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ωραία. Λοιπόν, τραβάμε αυτό κατά πίσω και το αφήνουμε έτσι προς το παρόν. Θα αποσυνδέσουμε από εδώ από το σώμα του αυτό το σημείο και θα το φέρουμε κατά πίσω και θα κουμπώσει εδώ. Ωραία. Λοιπόν, και θα γυρίσουμε, θα κλείσουμε εδώ πέρα τις πατούσες κατά μέσα και θα πρέπει να φέρουμε αυτό εδώ το πόδι, το οποίο θα καθίσει σε αυτήν την υποδοχή, και ταυτόχρονα θα ενώσουμε το πόδι εδώ πέρα αφού γυρίσουμε τις ρόδες. Λοιπόν, γυρίζουμε τις ρόδες, τα οποία έχουν και αυτά υποδοχή. Βλέπετε εδώ πέρα έχει αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή, θα μπει εδώ πέρα ακριβώς. Αυτά πρέπει να μπουν σωστά για να καθίσει και το πόδι εδώ πέρα πάνω. Ωραία. Ωραία. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Ωραία, αφού έκατσαν και τα δύο σωστά, τέλος φέρνουμε αυτό εδώ μπροστά. Πιέζουμε ελαφρώς όλα για να δούμε ότι όλα είναι εντάξει στη θέση τους. Βάζουμε και το όπλο του επάνω. Κυλάει πολύ καλά και ο Blaster
σηκώνουμε τέλος και αυτό εδώ κατά πάνω και ο Blaster είναι έτοιμος πίσω στο όχημα τηλεπικοινωνιών. Γενικώς είναι μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα, δεν περίμενα να μου αρέσει τόσο πολύ. Στην αρχή δεν μου πολύ άρεσε, αλλά όταν τον έπιασα στα χέρια μου άρεσε πάρα πολύ. Συμβουλεύω, εάν θέλετε να πάρετε τον Blaster, πάρτε τη Hasbro έκδοση και πάρτε τα Repro Labels αυτοκόλλητα. Έχει βγει και η Takara έκδοση, η οποία έχει πιο ωραίες χρωματικές λεπτομέρειες από τη Hasbro. Εάν όμως πάρετε τη Hasbro έκδοση και τα Repro Labels αυτοκόλλητα, θα έχετε μία έκδοση της Hasbro πιο ωραία από τη Takara έκδοσης και με πιο λίγα λεφτά. Οπότε καλό θα είναι, άμα θα πάρετε τη Hasbro έκδοση, να πάρετε και τα Repro Labels αυτοκόλλητα. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.